Θα θέλετε να ευχηθείτε με αφορμή την έναρξη των νέων πρωταθλημάτων και μια που αφορά και τη θέση σας και το ευαίσθητο κομμάτι της διαιτησίας. Καλησπέρα σας. Είμαι ο πρόεδρος του Συνδέσμου Διαιτητών Χαλκιδικής Ποδοσφαίρου, ο Βασίλης Οράπτης. Παραβρεθήκαμε απόψε με την πλειοψηφία των μελών του ΔΣ σε αυτή την γιορτή της έναρξης του πρωταθλήματος και του κυπέλου της ΕΠΣ Χαλκιδικής, όπου πραγματικά το θεωρώ γιορτή για το ποδόσφαιρο, αφού εκπροσωπήθηκαν στο σύνολό τους όλα τα σωματεία της Χαλκιδικής και με περισσότερα το ενός ατόμου. Πράγματι η έναρξη της κλήρωσης των πρωταθλημάτων και του κυπέλου σηματοδοτεί την καινούργια ποδοσφαιρική χρονιά που έρχεται. Φυσικά οι ευχές είναι το ένα κομμάτι που θα πω, για ένα υγιές, αληθινό και καλό ποδόσφαιρο μέσα από καλές διαιτησίες, τις οποίες έχει ανάγκη η Χαλκιδική. Φυσικά υπάρχουν και εξελίξεις στο ποδόσφαιρο της Χαλκιδικής. Εμείς όμως, ο Σύνδεσμος Διαιτητών Χαλκιδικής, μένουμε στα τα δικά μας. Ο Σύνδεσμος Διαιτητών Χαλκιδικής, ο οποίος εδώ και κάποιους αρκετούς μήνες έφυγε από την υπολειτουργία και μπήκε σε πλήρη λειτουργία. Ένα μόνο πρέπει να πούμε προς όλους τους ανθρώπους του ποδοσφαίρου της Χαλκιδικής, ότι είμαστε πλήρως οργανωμένοι και πανέτοιμοι να συνεργαστούμε με την Ένωση για να προσφέρουμε στο κομμάτι που μας αντιστοιχεί, όταν με το καλό έρθει η επικείμενη συνεργασία και επιμόρφωση διαιτών και μόρφωση διαιτών, και όταν θα χρειαστεί να συμμετάσχουμε στις σχολές διαιτησίας, στις σχολές επιμόρφωσης, και επειδή έχουμε πάρα πολλές καλές προτάσεις που θα εκπλήξουν το ποδοσφαιρικό κοινό της Χαλκιδικής, εν ώψη όμως των εκλογών της Ένωσης δεν τις έχουμε αποστείλει. Είναι ενήμερη η Ένωση ότι έχουμε πληθώρα προτάσεων, συγχρόνως όμως που οι προτάσεις είναι με οργανόγραμμα υλοποίησης, όπου θα εκπλήξουμε πραγματικά το ποδοσφαιρικό κοινό της Χαλκιδικής. Και είμαστε ο Σύνδεσμος Διαιτών στη διάθεση όλων, μέσω όμως της Ένωσης. Λίγο αργότερα θα έχει προκαθοριστεί, μετά τις εκλογές, και το πλαίσιο συνεργασίας της Ένωσης Ποδοσφαιρικών Σωματείων Χαλκιδικής με τον Σύνδεσμο Διαιτών Ποδοσφαίρου Χαλκιδικής. Οπότε μετά, ένα μόνο σας λέω, όταν θα επιτευχθεί η πραγματική συνεργασία, διαιτητικά να περιμένετε θαύματα διαιτησίας στη Χαλκιδική. Και όχι μόνο.